Άρχισα να ψάχνω, να φωτογραφίζω και να μελετώ τα υπηρώτικα γεφύρια από το 1980. Μέχρι το 1985 είχα καταμετρήσει γύρω στις 191 τέτοιες κατασκευές, χωρίς φυσικά να πιστεύω πως είχα εξαντλήσει το θέμα. Συνεχίζω από τότε την καταμέτρηση, έχω φτάσει σήμερα γύρω στα 250 γεφύρια, αλλά μου έχει γίνει η πλέον πεποίθηση ότι παρά τις όποιες προσπάθειες, ο σχετικός πίνακας θα παραμένει πάντα ημιτελής. Πολλά από αυτά τα γεφύρια τα ανακάλυψα εντελώς τυχαία, ενώ για αρκετά άλλα η προσέγγισή τους, καθώς στέκουν εκτοπισμένα σε αχρησιμοποιητά πια μονοπάτια, πήρε διαστάσεις μικρής περιπέτειας. Το γεφύρι αυτό είναι της Κόνιτσας, ένα από τα μεγαλύτερα που σώζονται τουλάχιστον μέχρι σήμερα στην Ήπειρο. Το κατασκεύασε το 1871 ο Πρισογιαννίτης πρωτομάστορας Γιώργας Φρότζος μαζί με την παρέα του. Είναι χαρακτηριστικό που διάλεξαν αυτό ακριβώς στο σημείο το στενό εδώ, που τελειώνει δηλαδή πλέον η Χαράδρα και ο ΑΟΣ ξεχύνεται κάτω στον κάμπο της Γλυτονιάβιστας. Σήμερα, δυστυχώς, το πραγματικά όμορφο αυτό γεφύρι προσβάλλεται αισθητικά από την κακόγουστη σιδερένια γέφυρα στημένη δίπλα του σε απόσταση αναπνοής. Ας ελπίσουμε πως κάποτε θα απομακρυνθεί, για να αναδειχθεί έτσι η τέχνη και η τόλμη του παλιού γεφυριού. Κατασκευαστές του γεφυριού της Κόνιτσας, αλλά και όλων των άλλων γεφυριών της Υπήρου, ήσαν οι περίφημοι ντόπιοι μάστορες, οι κουδαρέοι όπως τους έλεγαν, που οργανωμένοι σε μικρές ομάδες, τα μπουλούκια ή εσνάφια, έχτισαν ταξιδεύοντας σε όλη τη Βαλκανική, αρχοντικά, καμπαναριά, πελώρια σεράγια, εκκλησίες και βέβαια τα γεφύρια. Βασική πρώτη ύλη για να στηθεί τούτο το δύσκολο έργο ήταν πάντα ο σχιστόλιθος που αυθονεί στην περιοχή, ενώ τη συνδετική ύλη αποτελούσε μείγμα τριμμένου κεραμιδιού, σβησμένου ασβέστη, ελαφρόπετρας, χώματος, νερού και ξερών χορταριών. Το κουρασάνι αυτό αρκετές φορές χρειάστηκε να εμπλουτιστεί με μαλλιά ζώων, κάποτε και ασπράδια αυγών, για ακόμα μεγαλύτερη συνεκτικότητα. Μπορούμε να διακρίνουμε μια αρκετά μεγάλη ποικιλία αμορφών στα γεφύρια, ένδειξη της αστήρευτης φαντασίας του λαϊκού τεχνίτη που εμπνέεται από το ίδιο το τοπίο και τη φύση του υλικού που χρησιμοποιεί. Ο αριθμός, το μέγεθος και βέβαια τα εναλλασσόμενα σχήματα των τόξων, που άλλες φορές είναι οξύκορφα και άλλες καμπυλοειδή, ελλειπτικά ή ασύμετρα μεταξύ τους, εξασφαλίζουν την ανάλαφρη παρουσία των γεφυριών και επιτείνουν την αισθητική τους ανάταση. Εξίσου σημαντικό ρόλο παίζουν και οι ψευτοκαμάρες, δηλαδή τα μικρά ανοίγματα στις βάσεις των γεφυριών που χρησιμεύουν στην εξισορρόπηση της πίεσης από τα ορμητικά νερά του ποταμού.
Βοηδομάτης, το πιο καθαρό, όπως ομολογούν οι ειδικοί, ποτάμι της Ευρώπης. Σε αυτό το σημείο διατρέχει τα τελευταία στενά του Βίκου για να σμίξει παρακάτω με τον ναό. Τούτο το γεφύρι, του Βοηδομάτη όπως το λένε, είναι συνδεδεμένο με ένα τραγικό περιστατικό που πριν πολλά χρόνια συνέβη ακριβώς πάνω στην καμάρα του. Τη σύγκρουση δύο οικογενειών από διπλανό χωριό για λόγους τιμής που κατέληξε σε σκοτωμό. Δεν είναι λίγες φορές που η έξαψη της λαϊκής φαντασίας τροφοδοτήθηκε με παρόμοια περιστατικά. Τώρα, αν κανείς συνδυάσει τέτοια περιστατικά με τις μοίρες δυσκολίες που συνόδευαν το χτίσιμο των γεφυριών, θα αντιληφθεί ευκολότερα τη μυθική ατμόσφαιρα που τα περιβάλλει. Οι θρύλοι, οι παραδόσεις και τα τραγούδια, με την αφελή πολλές φορές πλοκή αλλά πάντα πηγαία και δροσερή, αποτελούν ένα μεγάλο πλούτο της λαϊκής μας παράδοσης. Το γεφύρι του Καλόγερου ή Καλογερικό, ή όπως αλλιώς λέγεται γεφύρι του Πλακίδα, βρίσκεται κάτω από το χωριό Κουκούλι και μπροστά από το χωριό Κήπη, την παλιά Μπάγια, σήμερα πρωτεύουσα του Ζαγοριού. Ζεύγει σε αυτό το σημείο το Βίκο, που μόλις έχει σχηματιστεί από την ένωση δύο μικρότερων ποταμιών, του Πάνου Βίκου ή Βικάκη και του Παγιώτικου. Λένε το έχτισε αρχικά Ξύλινο κάποιος Ζώτος Ρούσης από το χωριό Νεγάδες στις αρχές του προηγούμενου αιώνα. Αργότερα, μετά το 1814, έδωσε χρήματα και κατασκευάστηκε πέτρινο ένας καλόγερος από το μοναστήρι του προφήτη Ηλία της Βίτσας, ονόματι Σεραφείμ. Το δεύτερο του όνομα, γεφύρι του Πλακίδα, άρχισε να συνηθίζεται μετά το 1865, χρονολογία επισκευής του από τον κουκουλιώτη άρχοντα Αλέξη Πλακίδα και τον αδερφό του Αντρέα. Το γεφύρι αυτό το χρησιμοποίησαν για να περνούν από εδώ τη δεξιά δηλαδή όχθη, όπου βρισκόταν ένας Μήλος και ένα Αλέθουν, τα απέναντι χωριά Σοποτσέλη, Ντοβρά και Μπούλτσι. Αντίθετα, περνούσαν απέναντι οι κουκουλιώτες για να βοσκάνε τα βόδια τους και τα κατσίκια τους σε μια περιοχή που λεγόταν Κεφάλια της Μπίκαινας, ή να μαζεύουν ξύλα σε έναν τόπο που ονομαζόταν Πετούρνα. Στην Ήπειρο, η ονοματολογία των γεφυριών για τον διεισδυτικό ερευνητή παρουσιάζει μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί η ανάλυση των ονομάτων τους αποκαλύπτει κατά κάποιο τρόπο τον ηθικό κώδικα της εποχής. Συχνά, το γεφύρι έπαιρνε το όνομα εκείνου που είχε πληρώσει για την κατασκευή του ως ηθικό αντάλλαγμα για τη γενναιόδορη προσφορά του.
το όνομα ενός πλούσιου κάτοικου ή κάποιου αξιωματούχου ή του ηγούμενου του πλησιέστερου μοναστηριού. Σε μερικές περιπτώσεις όμως συναντάμε γεφύρια που έχουν δύο ονόματα. Αυτό συμβαίνει είτε γιατί το τοπονύμιο της περιοχής ή του διπλανού χωριού χάρισε το δεύτερο όνομά του, είτε επειδή σε μια μεταγενέστερη επισκευή του προσθέθηκε το όνομα του νέου χορηγού. Έτσι έγινε και με αυτό το γεφύρι που βλέπουμε τώρα, του Νούτσου ή Κόκορου. Νούτσος Κοντοδήμος είναι το όνομα του αρχικού κατασκευαστή. Γρηγόρης Κόκορος ήταν ο ιδιοκτήτης του διπλανού μήλου που πλήρωνε τακτικά για τη συντήρηση του γεφυριού. Όταν όμως η κατασκευή του οφειλόταν στις εισφορές των κατοίκων ενός ή περισσότερων χωριών, τότε το γεφύρι χαρακτηριζόταν με το όνομα του πλησιέστερου χωριού. Τέτοια παραδείγματα έχουμε με τα γεφύρια της Κόνιτσας, της Πλάκας, της Τσίπιανης. Τη φύση ή την καλοπιάνεις ή τη βιάζεις άστοχα. Αν και στην τελευταία περίπτωση ο καρπός του βιασμού αργά ή γρήγορα θα επιστρέψει να σε εκδικηθεί. Όσον αφορά τα υπηρώτικα γεφύρια, ο μάστορας διάλεξε το δρόμο του διάλογου και του αξιοπρεπού συμβιβασμού με το περιβάλλον. Ήταν πραγματικά ένας έξυπνος ελιγμός που τελικά δικαίωσε το εγχείρημά του. Κοιτάξτε το γεφύρι του Κοντοδήμου η Λαζαρίδη πάνω στο Βικάκι που έχτισε το 1753 ο Τόλιος Κοντοδήμος, Ζαγορίσιος στην καταγωγή και πετυχημένος διερμηνέας της γαλλικής πρεσβείας στην πόλη. Αποτελεί ένα από τα καλύτερα παραδείγματα αρμονικής συνεργασίας ανθρώπου και φύσης. Η γαλήνια συνύπαρξη. Κάπως έτσι μπορεί να χαρακτηριστεί τούτη η προέκταση, η συμπλήρωση της φύσης που πέτυχε ο λαϊκός τεχνίτης στην προσπάθειά του να καλύψει μια καθημερινή ανάγκη. Συχνά, δίπλα στο γεφύρι, χτιζόταν και ένας νερόμυλος. Η εξήγηση αυτής της προτίμησης είναι απλή. Κατά κανόνα, οι μαστόροι, προκειμένου να θεμελιώσουν στέρεα το γεφύρι, διάλεγαν κάποιο στένομα του ποταμού. Ο περιορισμός της ροής των νερών σε αυτό το σημείο ήταν φυσικό να αυξάνει την ορμή τους. Η γαλήνια συνύπαρξη. Κάπως έτσι μπορεί να χαρακτηριστεί τούτη η προέκταση, η συμπλήρωση της φύσης που πέτυχε ο λαϊκός τεχνίτης στην προσπάθειά του να καλύψει μια καθημερινή ανάγκη. Άλλο σημαντικό πλεονέκτημα της γυτνίασης γεφυριού και μήλου ήταν πως ο Μιλωνάς κέρδιζε πελάτες και από τα χωριά της απέναντι όχθης, εκμεταλλευόμενος βέβαια το πέρασμα που πρόσφερε το γεφύρι. Τέτοιοι μήλοι υπήρξαν πολλοί. Σήμερα η αναφορά και μόνο στο γεφύρι του Μήλου, χτισμένο το 1748 κάτω από την Πάγια, ανακαλεί στη φαντασία μας τον απόϊχο της λειτουργίας τους. Εκτός όμως από τους μήλους, η παρουσία ενός γεφυριού απαιτούσε, θα λέγαμε, και τη συμπαρουσία άλλων κτισμάτων. Καταρχήν τα χάνια, απαραίτητα καταλύματα για τους κουρασμένους ταξιδιώτες της εποχής. Επίσης οι κούλιες, είδος δηλαδή μικρών πύργων
που η κατασκευή τους υπαγορευόταν από το πέρασμα του γεφυριού, σημείο στρατηγικής σημασίας για την άμυνα της περιοχής. Ακόμα υπήρχαν και κτίσματα ευρύτερης εκμετάλλευσης, κάτι σαν γενικές αποθήκες. Βρισκόμαστε στο γεφύρι του Πιτσόνι, στη θέση Ριζιανά, τοποθεσία όπου ο Πατροκοσμάς ο Αιτωλός ήλθε σε ρήξη με τους γύρω κατοίκους. Ο λόγος της διαφωνίας οφείλεται στην προτροπή του να χτιστεί σχολείο παρά την επιμονή των κατοίκων να στηθεί γεφύρι για να γλιτώσουν κάμποσους πνιγμούς. Ένας παρολίγων πνιγμός στα φουσκωμένα νερά του ποταμού ήταν αργότερα το 1830 και η αιτία που ο Θόδωρος Πιτσόνης δώρισε ένα σημαντικό χρηματικό ποσό για να χτιστεί τούτο το θαλερό γεφύρι. Ανέκαθεν τα ποτάμια αποτελούσαν ένα φυσικό εμπόδιο και πολλές φορές ένα αξεπέραστο όριο στην προσπάθεια του ανθρώπου να επεκτείνει το ζωτικό του χώρο. Εδώ οφείλεται και η επικράτηση της νεοελληνικής δοξασίας πως για να υπάρξει λύτρωση στον κάτω κόσμο θα έπρεπε κανείς να διαβεί 3 ποτάμια περνώντας από τη στρίχα στο γεφύρι. Μια δοξασία ανάλογη εκείνης των αρχαίων Ελλήνων για την διάβαση των ποταμών Αχέροντα, Κοκκιτού και Περιφλεγέθοντα. Τώρα πια βρισκόμαστε μέσα στο φαράγγι του Βουβίκου, δίπλα από το γεφύρι του Μίσιου. Το είχε χτίσει το 1748 ο άρχοντας από το Μονοδέντρι Αλέξιος Μίσιος. Το γεφύρι αυτό εξυπηρέτησε βασικά, επιτρέποντάς του στην επικοινωνία, 2 χωριά του Ζαγοριού, το Κουκούλι και τη Βίτσα, που βρίσκονται στις 2 πλαγιές του φαραγγιού. Με αφορμή αυτό το γεφύρι θα ήθελα να σταματούσαμε για λίγο σε μια συνήθεια που επικρατούσε τα παλιά χρόνια εδώ στο Ζαγόρι και να προσπαθήσουμε να τη δικαιολογήσουμε. Όποια γυναίκα ατυχώντας γεννούσε το παιδί της πεθαμένο, μετά από λίγες μέρες συνήθιζε να κατεβαίνει στο πιο κοντινό ποτάμι, να ανεβαίνει στη γκαμάρα του γεφυριού και να σπρώχνει μέσα στα νερά του ποταμού 2-3 αρκάδες. Τις πέτρες δηλαδή που αποτελούν τα χείλη άκρα του γεφυριού. Προσωπικά πιστεύω πως η εξήγηση πρέπει να αναζητηθεί στους αρχαίους ακόμα χρόνους, τότε που τα ποτάμια λατρεύονταν σαν θεοί της αυθονίας και της ευγωνίας και παρασταίνονταν με μορφή ταύρου ή ταύρου με κεφάλι ανθρώπου. Έχει σωθεί και ένα τέτοιο σχέδιο με τον αρχαιολόγο προσωποποιημένο κατά αυτόν τον τρόπο. Η χωρική λοιπόν του Ζαγοριού που αποτυχαίνει να γίνει μητέρα, μέσα στην πίκρα της για αυτή την αδικία της φύσης, ψάχνει απελπισμένα να βρει κάποιον φταίχτη για να ξεσπάσει. Έτσι, από κάποια ίσως υπολανθάνουσα διαίσθηση, εντοπίζει το φταίχτη στον παλιό προστάτη της ευγωνίας, τον ποταμό. Το πετροβόλημα του ποταμού, ως πράξη εκδίκησης, με τις καταργασμένες πέτρες του γεφυριού, αποκτά με αυτόν τον τρόπο μια ιδιαίτερη ερμηνευτική σημασία, επειδή ακριβώς με αυτό το υλικό υποτασσόταν ο ατίθασος ποταμός κάτω από τη ζεύξη του στιβαρού γεφυριού.
Όποιο χωριό αποφάσιζε να χτίσει ένα γεφύρι, αναλάμβανε ένα αβάσταχτο οικονομικό βάρος. Για να γίνει κατανοητό το μέγεθος μιας τέτοιας δαπάνης, αρκεί να τη συγκρίνει κανείς με το κόστος κάποιου άλλου έργου, ας πούμε εκκλησιάς ή σχολείου. Η κατασκευή του γεφυριού κόστιζε 2, κάποτε και 3 φορές περισσότερο, χωρίς μάλιστα να είναι εξασφαλισμένη η χρησιμότητά του για μεγάλο χρονικό διάστημα. Ας πάρουμε για παράδειγμα αυτό το γεφύρι, της Πλάκας, σύνδεσμο των Τζουμέρκων με την Άρτα, που συναντάμε κατεβαίνοντας νότια πάνω στον Άραχθο. Χτισμένο το 1866, στοίχησε 180.000 γρόσια, δηλαδή μια ολόκληρη περιουσία. Το προηγούμενο, εξίσου ακριβό, έπεσε την πρώτη κιόλας μέρα των εγγενείων του, την ώρα του καθιερωμένου γλεντιού. Με αφορμή αυτή την αναφορά, ας σημειωθεί πως το διάστημα των λίγων ημερών μετά το ξεκαλούπομα ήταν καθοριστικό για τη μετέπειτα ζωή και αντοχή του κάθε γεφυριού. Γι' αυτό άλλωστε και η τελευταία δόση της δαπάνης καταβαλόταν στους τεχνίτες μετά την παρέλευση αυτού του διαστήματος δοκιμασίας. Αυτόν τον όρο διαβάζουμε και σε κάποιο σημείο ενός συμφωνητικού, μοναδικού που σώθηκε σχετικό με εργολαβίες γεφυριών. Χίλιοι μαστόροι δούλευαν στη Σάρτα στο γεφύρι και ολημερίσαι δούλευαν και από βραδύ χαλνούσε. Κάτω στο μαύρο ποταμό καμάρα θεμελιώνουν. Καμάρα θε να χτίσουνε μην πνίγονται οι διαβάτες. Εκατοντάδες οι παραλογές του γνωστού τραγουδιού που αναφέρεται στο χτίσιμο του γεφυριού της Σάρτας μας έρχονται από όλη την Ελλάδα, τη Βαλκανική και ακόμα παραέξω. Θα έλεγα τον νοτιοανατολικό γενικότερα ευρωπαϊκό χώρο. Οι κόποι, το άγχος, η σκληρή δουλειά, οι άσχημες καιρικές συνθήκες ήταν υποχρεωμένοι να δουλεύουν στην ύπαιθρο, μακριά από κατοικημένες περιοχές, αλλά προπάντων ο φόβος της επέμβασης στη φύση που κατήχε μαστόρους και λαό, νομίζω πως εκφράστηκαν κατά τον καλύτερο τρόπο με αυτό το τραγουδιστό θρύλο, της θυσιασμένης δηλαδή γυναίκας του πρωτομάστορα. Βασικό στοιχείο πάνω στο οποίο πλέχτηκε όλος ο μύθος είναι η παμπάλαιη δοξασία πως για να στεριώσει ένα χτίσμα απαιτείται η θυσία ζώου ευγενικού. Στη δική μας περίπτωση ο ίδιος ο άνθρωπος στη βάση της καμάρας του γεφυριού, γιατί μόνο έτσι το θύμα θα γίνει το στοιχείο του οικοδομήματος και θα μπορεί σύμφωνα με τον πολίτη να λαμβάνει παντίας, όπως το λέει, μορφάς και ρόμοι υπεράνθρωπο, προορισμένη να φυλάτη και περιέπει το οικοδόμημα. Γι' αυτό το θύμα γινόταν το στοιχείο του οικοδομήματος και γι' αυτό οι Βυζαντινοί συνήθιζαν την οικοδόμηση ενός χτίσματος με θυσία να τη λένε στοιχείωση. Ο άνθρωπος όμως θυσιάζεται όχι απλώς για να στεριώσει το χτίσμα και η ψυχή του πλέον να προσπαθήσει να κρατάει μακριά τους εχθρούς του, αλλά κατά μία δεύτερη δοξασία και για να εξελαιωθούν οι δαιμονικές δυνάμεις της φύσης. Στη δική μας περίπτωση οι θεοί των ποταμιών, επιτρέποντας έτσι την παρέμβαση στο χώρο που αυτοί εξουσιάζουν. 45 μάστοροι και 60 μαθητάδες, γιοφύρινε στεριώνανε στη Σάρτα στο ποτάμι. Μου
Ευνηδιασμένο σήμερα το γεφύρι της Σάρτας από την τελευταία του περιπέτεια, έγινε τουλάχιστον αφορμή να συνειδητοποιηθεί μια ανάγκη. Χωρίς πρόσβαση στο χθες, κάθε αυριανή πράξη χτίζεται ερήμην του ανθρώπου. Τη Σάρτα στο Γιοφύρι, έγραφε από το 1929 κιόλας ο Παλαμάς, είναι λαϊκό αριστούργημα σαν ένα κομμάτι από ραψοδία ομηρική και είναι για να το εκμεταλλεύονται ποίηση και μουσική μας όσο υπάρχουν. Τα υπηρώτικα γεφύρια, έργα μιας άλλης εποχής, έπαψαν πια να εξυπηρετούν από καιρό. Δεν έπαψαν όμως να ζουν σε μια ιδεατή διάσταση, τη διάσταση του θρύλου. Η ανάγκη για την οποία δημιουργήθηκαν σήμερα καλύπτεται διαφορετικά. Η εφαρμογή της σύγχρονης τεχνολογίας περιορίζεται πολλές φορές μόνο στα ψυχρά σχέδια της αντοχής και της λειτουργικής χρήσης των γεφυριών, αγνοώντας τις αισθητικές απαιτήσεις τους που τόσο απλόχερα συναντάμε στην παραδοσιακή λαϊκή κατασκευή. Έτσι, άλλη μια έξαρση της λαϊκής ψυχής περνάει αθόρυβα στο πεδίο της λύθης. Και εδώ ακριβώς στόχευσε αυτό το διπορικό, να ξαναφέρει στη θύμησή μας μια αισθητική αντίληψη διαμορφωμένη σε απόλυτη αρμονία με το φυσικό κάλος και την ψυχική ευαισθησία του Έλληνα λαϊκού τεχνίτη.